Αν έχετε διαβήτη τύπου 1 ή 2, ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να ελέγχετε τα επίπεδα ινσουλίνης σας. Το έχετε στο νου σας από τη στιγμή που ξυπνάτε μέχρι να ξαναπέσετε για ύπνο. Είναι σημαντικό, λοιπόν, να τρέφεστε υγιεινά. Όταν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα ενός διαβητικού είναι πολύ υψηλά, μπορεί να πάθει πονοκεφάλους, να δυσκολεύεται να συγκεντρωθεί ή να θολώνει η όραση του. Επίσης, μπορεί να προκληθούν διάφορες μολύνσεις, ειδικά στο δέρμα και τα ούλα. Όταν τα επίπεδα σακχάρου είναι πολύ χαμηλά, τότε το άτομο βιώνει τρέμουλο, φύδρωση, ρήγη, άγχος, σύγχυση, ευερεθιστότητα και ταχυκαρδία. Υπάρχουν πολλές σπιτικές θεραπείες που μπορείτε να δοκιμάσετε για να ελέγξετε τα επίπεδα ινσουλίνης και σακχάρου στο αίμα σας. 1. Η κανέλα βοηθά στην βελτίωση της ευαισθησίας σας στην ινσουλίνη, μειώνει τα επίπεδα σακχάρου και βοηθά στον έλεγχο του βάρους σας. Μπορείτε να προσθέσετε την κανέλα στο πρωινό σας ή να φτιάχνετε τσάι κανέλας χρησιμοποιώντας ξυλάκια κανέλας. 2. Το ginseng βοηθά στην εξισορρόπηση των επιπέδων του σακχάρου στο αίμα σε άτομα με διαβήτη αλλά και στην βελτίωση της ευαισθησίας στην ινσουλίνη. 3. Το μπρόκολο περιέχει σουλφοραφάνη, το οποία μπορεί να αντιστρέψει τη βλάβη που προκαλεί ο διαβήτης στα αγγεία. Οι άνθρωποι με διαβήτη είναι πιο πιθανό να πάθουν καρδιαγγειακές νόσους, γι' αυτό είναι σημαντικό να τρέφονται υγιεινά. 4. Ο φασκόμηλο βρέθηκε ότι είναι αποτελεσματικό κατά του διαβήτη και αυξάνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη. Καταναλώνοντας τσάι από φασκόμηλο, οι διαβητικοί μπορούν να ρυθμίσουν τα επίπεδα σακχάρου και ινσουλίνη στο αίμα. Επίσης, τονώνει την λειτουργία του ύπατος. 5. Το πράσινο τσάι περιέχει πολυφενόλι, ένα ισχυρό αντιοξειδωτικό και υπογλυκαιμικό συστατικό, το οποίο ελέγχει την απελευθέρωση σακχάρου στο αίμα και ρυθμίζει την ινσουλίνη. Το καλύτερο είναι να καταναλώνετε καυτό πράσινο τσάι πριν από κάθε γεύμα. 6. Λαχανικά όπως ο αρακλάς ικανοποιούν την πείνα μας και αποτρέπουν απότομες αυξήσεις του σακχάρου. Άλλα λαχανικά σαν τον αρακά είναι η αγκινάρα, τα σπαράγγια, τα παντζάρια, τα καρότα και το σέλερι. 7. Ο λιναρόσπορος βοηθά στη μείωση του σακχάρου στο αίμα των διαβητικών κατά 28%. Επίσης, είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες και βοηθά στη βεύση και την απορρόφηση λιπών και σακχάρων. Μπορείτε να καταναλώνετε καθημερινά μια κουταλιά αλεσμένου λιναρόσπορου κάθε πρωί με άδειο στομάχι μαζί με ένα ποτήρι νερό. 8. Το καστανό ρύζι και άλλα προϊόντα ολικής άλεσης μπορούν να μειώσουν τα επίπεδα σακχάρου, γιατί είναι πλούσια σε φυτικές ίνες και έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Επίσης, το καστανό ρύζι περιέχει σημαντικά συστατικά, όπως το μαγνήσιο, το οποίο είναι σημαντικό για την ρύθμιση της ινσουλίνης.